Νίκος Παπανικολάου. Νίκο, τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά, μια χαρά. Καλοκαιρινή διάθεση βλέπω. Ακριβώς, καλοκαιρινή διάθεση. Είπαμε να το δέσουμε. Πήγαμε Ρέθυμνο, ήρθα Ηράκλειο. Ακριβώς. Λοιπόν, το θέμα μας σήμερα είναι η αντίδραση και η διαχείριση μέσα σε μια οικογένεια της διαφορετικότητας. Της διαφορετικότητας το παιδί, και οφείλουμε να πούμε ότι γενικότερα οι γονείς είναι οι πρώτοι που το μαθαίνουν, και αυτό αποτελεί μια κατάκτηση, αν το θέλεις, της εποχής μας. Δεδομένου του ότι μέχρι πριν από κάποια χρόνια ήταν κάτι το οποίο έμενε κρυφό στη συντηρητική πλειοψηφία, όπως και τώρα πιθανά μένει κρυφό κάποιες φορές, με το παιδί να προβληματίζεται πάρα πάρα πολύ και να περνάει μέσα από δύσκολες καταστάσεις και φάσεις γενικώς στη διάρκεια της ζωής του. Ας πάμε ωστόσο. Βέβαια, να ξεκινήσουμε λίγο, να δούμε. Να μπούμε λίγο στο κλίμα, βέβαια. Να μπούμε λίγο στο κλίμα για να μιλήσουμε για κάποια ιστορικά στοιχεία, τα οποία ιστορικά στοιχεία μας δείχνουν το εξής, ότι και η λεγόμενη επιστημονική κοινότητα ουσιαστικά πολύ αργά κατάλαβε ότι η διαφορετικότητα δεν είναι ασθένεια. Συγκεκριμένα βλέπουμε ότι το 1973 η Αμερικανική Ένωση Ψυχιάτρων αφαίρεσε την ομοφιλοφιλία από τον κατάλογο των ψυχικών ασθενειών, μόλις το 1973. Το 1975 ακολούθησε η Αμερικανική Ένωση Ψυχολόγων, ενώ μόλις το 1992 η κατηγορία ομοφιλοφιλία αφαιρέθηκε από τη Διεθνή Ταξινόμηση Ασθενειών του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας. Έχουμε και μια χαρακτηριστική φωτογραφία, λέω στους συνεργάτες πάνω, σε λίγα λεπτά, οπότε είναι έτοιμοι να τη ρίξουν. Είναι η φωτογραφία με το προσωπείο και με τη μάσκα. Είναι η φωτογραφία, η συγκεκριμένη, βέβαια. Με το προσωπείο και τη μάσκα ακριβώς, όπου ο συγκεκριμένος κύριος είναι ένας, θα λέγαμε, πρωτοπόρος της εποχής του. Είναι από μια ομιλία του 1972. Ο συγκεκριμένος κύριος λέγεται John Fryer. Είναι ψυχίατρος και ο οποίος βλέπουμε ότι φορούσε την μάσκα του Προέδρου Νίξον και μασκαρεμένος γενικότερα. Ήταν ο μασκαρεμένος γιατρός, ο οποίος γενικότερα βρέθηκε ενώπιον της Αμερικανικής Εταιρείας Ψυχιάτρων μιλώντας, και ουσιαστικά δέχθηκε, παραδέχθηκε και αποδέχθηκε πίσω από μάσκα, ωστόσο, το 1972, ότι ανήκει στην κατηγορία των διαφορετικών ατόμων, ότι ουσιαστικά είναι ομοφιλόφιλος. Αυτό λοιπόν άνοιξε και το δρόμο, γιατί μετά από αυτήν την ομιλία είναι χαρακτηριστικό ότι καταχειροκροτήθηκε από όλους τους συναδέλφους. Το άνοιξε και το δρόμο, ώστε η συγκεκριμένη η ομοφιλοφιλία να μην θεωρείται πλέον ψυχική ασθένεια, πράγμα το οποίο έγινε το 1973, να προχωρήσουμε ένα χρόνο να μετά. Ναι. Προχωράμε ωστόσο παρακάτω και βλέπουμε από εκεί και πέρα το ότι η αντίδραση τώρα λοιπόν της οικογένειας, συνεχίζουμε, ανάλογα τώρα λοιπόν με το τι παράγοντες υπάρχουν και οι οποίοι υπάρχουν για ούτως ώστε να συνυπάρχουν, ούτως ώστε να δημιουργηθεί η συγκεκριμένη κατάσταση. Υπάρχουν γενετικοί παράγοντες, ναι, και οι γενετικοί παράγοντες έχει αποδειχθεί ότι ένα περίπου ποσοστό, 50% από τα άτομα τα οποία είναι ομοζυγότες δίδυμοι, μπορεί να εμφανίσουν διαφορετικότητα. Δηλαδή βλέπουμε ότι υπάρχει ένα ισχυρό κομμάτι κληρονομικότητας, ορμονικοί παράγοντες και περιβαλλοντικές επιδράσεις οι οποίες μπορεί να υπάρχουν. Θα λέγαμε ότι μέχρι πρότινος οι περιβαλλοντικές επιδράσεις ήταν αυτές οι οποίες, και κυρίως η οικογένεια ήταν αυτή η οποία με κάποιο τρόπο είχε ενοχοποιηθεί, πράγμα το οποίο σιγά σιγά τείνουμε να το απενοχοποιούμε. Δεδομένου του ότι η ίδια οικογένεια, η οποία βίωνε τη δική της δυσκολία ούτως ώστε να αποδεχθεί μια τέτοια κατάσταση, έπρεπε να μπει στη διαδικασία να δεχθεί και τα πειρά όλων των υπολείπων, ότι εγώ έφταιγα, εσύ έφταιγες, ο άλλος έφταιγε, που ουσιαστικά βρέθηκε η συγκεκριμένη κατάσταση μέσα στην οικογένειά μας. Προχωρούμε στον επόμενο πίνακα, όπου λέει τώρα για τις αλήθειες σε σχέση με την ομοφιλοφιλία. Πρώτον, δεν είναι πάθηση. Νομίζω το ξεκαθαρίσαμε αυτό. Ήδη φάνηκε αυτό από τις αρχές, το τέλη της δεκαετίας του 90. Δεύτερον, δεν είναι διαταραχή της φυλετικής ταυτότητας. Δηλαδή, το άτομο έχει φυλετική ταυτότητα. Προφανώς είναι διαφορετική σε σχέση με την κοινώς κρατούσα φυλετική ταυτότητα. Δεν είναι αποτέλεσμα λάθος διαπαιδαγώγησης. Είναι αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Και αυτή είναι μια λάθος άποψη, η οποία με κάποιο τρόπο ενοχοποίησε γενιές και γενιές γονέων. Συνήθως οι γονείς το γνωρίζουν πρώτοι. Όπως έλεγα προηγουμένως, αυτό αποτελεί μια μεγάλη κατάκτηση της εποχής μας. Ίσως δεν θέλουν να το δεχτούν μέχρι κάποια στιγμή, ενώ οι ομοφιλόφιλοι, οι ομοφιλόφιλες δεν είναι δυστυχείς άνθρωποι στη ζωή τους. Αυτό είναι ξεκάθαρο, πράγμα το οποίο ίσως οι ίδιοι γονείς κάπως έτσι πιστεύουν, ή κάποιοι από τους γονείς το πιστεύουν. Από εκεί και πέρα, ποιες είναι οι συνήθεις αντιδράσεις των γονέων? Ενώ το αντιλαμβάνονται, το αποθούν. Ναι. Όπως λέγαμε προηγουμένως, ο γονέας πιθανά το καταλαβαίνει, αλλά ωστόσο το αποθεί δυστυχώς πάρα πολλές φορές. Το αποκρύπτουν από τον άλλο γονιό. Και εδώ, ξέρεις, Νίκο, ξεκινούν πολλές φορές τα προβλήματα, δεδομένου του ότι ο ένας γονιός αρχίζει να κατηγορεί τον άλλο γονιό ότι το ξέρες, το κάλυπτες, δεν έκανες κάτι, και νομίζω ότι αρχίζει πλέον ένας κλειδονισμός μέσα στην ίδια την οικογένεια.
Τρίτον, σοκάρονται, πανικοβάλλονται προφανώς. Θυμώνουν με πολλούς αποδέκτες. Αυτοί οι πολλοί αποδέκτες μπορεί να είναι οι φίλοι, οι παρέες. Ποιες είναι αυτές οι παρέες τις οποίες έκανες. Για παράδειγμα, ξέρω εγώ, στο αγόρι του, το ότι έκανε παρέες με πολλά κορίτσια, άρα λοιπόν αυτές φταίνε. Ή ακόμα ξέρεις και οι ειδικοί της ψυχικής υγείας, ψυχολόγοι, ψυχίατροι που πιθανά παρακολουθούν για κάποια άλλη αιτία τα παιδιά στη συγκεκριμένη φάση της ζωής τους, ευθύνονται αυτοί οι οποίοι για κάποιο λόγο τους έσπρωξαν στη συγκεκριμένη κατάσταση. Ενοχοποιούνται σίγουρα. Προχωρούμε μετά στον επόμενο πίνακα. Αναζητούν λύσεις για το άρρωστο παιδί, εντός αγωγικών βεβαίως τη λέξη άρρωστο. Είπαμε και ξεκαθαρίσαμε το ότι η ομοφυλοφιλία δεν είναι αρρώστια. Ναι. Υπάρχει φόβος για το μέλλον. Δηλαδή, το τι θα συμβεί, το κατά πόσον τελικά το μέλλον δεν είναι στρωμένο με ροδοπέτα για ένα παιδί. Ντροπή για το στιγματισμό ο οποίος θα υπάρχει. Και επίσης περιθωριοποίηση, απομάκρυνση του παιδιού. Κλονισμός της σχέσης με το παιδί. Το παιδί κλείνεται δηλαδή στον εαυτό του, αρχίζει και λέει ψέματα. Οπότε πλέον αρχίζει μια προβληματική συμπεριφορά και σπάει ο καλός δεσμός τον οποίο μπορεί να είχε το παιδί με τους γονείς. Προχωρούμε στον επόμενο πίνακα, όπου μιλάμε για τα συναισθηματικές αντιδράσεις των παιδιών που προβληματίζουν. Δηλαδή, ποιες αντιδράσεις είναι αυτές οι οποίες μας προβληματίζουν και θα έπρεπε να μας προβληματίσουν περισσότερο. Γύρω στα 10 χρόνια το παιδί πολλές φορές αντιλαμβάνεται ότι έλκεται από ομόφυλα άτομα. Εκεί θα λέγαμε ότι παθαίνει και το σοκ το αρχικό το παιδί, έχει σύγχυση, αμηχανία και φόβο, ενώ πιθανά κάποια παιδιά τα οποία ίσως δεν έχουν και τη στήριξη της οικογένειας, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί έχει φανεί από διάφορες έρευνες, άτομα τα οποία έχουν τη στήριξη της οικογένειας μπορούν με κάποιο τρόπο να λειτουργήσουν καλύτερα, πέφτουν θύματα bullying κάποια παιδιά που δεν έχουν τη στήριξη της οικογένειας, περιθωριοποιούνται. Άλλωστε το bullying είναι κάτι το οποίο έχει γίνει αρκετός λόγος τελευταία και ορθά έχει γίνει αρκετός λόγος. Πολλά άτομα τα οποία ανήκουν στη διαφορετική κατηγορία είναι άτομα τα οποία πέφτουν θύματα bullying δυστυχώς και το 2021 πλέον σήμερα. Στην εφηβεία τώρα, τα συγκεκριμένα παιδιά υπάρχει απομόνωση, ντροπή, περιθωριοποίηση όπως λέγαμε προηγουμένως, μειωμένη σχολική επίδοση. Μιλάμε για παιδιά τα οποία δεδομένου του ότι αρχίζουν και δεν βιώνουν καλά αυτή την κατάσταση, δεν έχουν και την κάλυψη της οικογένειας. Αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Είναι χαρακτηριστικό ότι πολλά παιδιά τα οποία εμφανίζουν αυτοκαταστροφική συμπεριφορά. Με αυτοκαταστροφική συμπεριφορά είναι μια συμπεριφορά που τελευταία ίσως την έχουμε παρατηρήσει ακόμα και στη μικρή μας γειτονιά στην Κρήτη. Σχετίζεται πολλές φορές με διαταραχή της ταυτότητας, με τη διαφορετικότητα των παιδιών. Μάλιστα. Στη συνέχεια μιλούμε το ερωτήσεις, προτάσεις για συζήτηση σε σχέση με το ομοφυλόφιλο παιδί. Δηλαδή, τι μπορούμε να συζητήσουμε, αν το αντέχει βέβαια ο γονέας, δεδομένου ότι πολλές φορές ο ίδιος ο γονέας δεν το αντέχει, ξέρεις, τι μπορεί να συζητήσει, τι σε οδήγησε να το πιστέψεις. Δεύτερον, έχεις βιώσει συναισθήματα ποτέ για κάποιον ή για κάποιον. Επιμένω και πάλι και λέω ότι πολλές φορές ο γονέας δεν το αντέχει να κάνει τη συγκεκριμένη συζήτηση. Πότε ήταν η στιγμή της παραδοχής, πότε το παραδέχθηκες και ήρθες να μου το ανακοινώσεις. Ναι. Το επόμενο είναι ποια ήταν η αντίδρασή σου όταν το κατάλαβες, η παραδοχή σε φόρτισε συναισθηματικά ή σε έκανε αισθανθείς καλύτερα τελικά. Έχεις μιλήσει ποτέ σε κάποιον ή σε κάποιαν για αυτό που αισθάνεσαι. Και πολλές φορές τα παιδιά, ίσως πριν από τους γονείς, έχουν μιλήσει στον πολύ στενό φιλικό τους κύκλο. Και άρα λοιπόν πολλές φορές δυστυχώς οι γονείς ενοχοποιούν το στενό κύκλο ότι κάλυψε αυτή την κατάσταση και δεν μίλησε και δεν έκανε κάτι ώστε να μπορέσει το παιδί να αντιμετωπίσει τη συγκεκριμένη συμπεριφορά. Ωστόσο αυτές οι ερωτήσεις είναι ερωτήσεις οι οποίες με κάποιο τρόπο θα λειτουργήσουν καλύτερα εφόσον το αντέχει ο γονιός όπως έλεγα προηγουμένως. Από εκεί και πέρα μιλάμε για τη στάση των γονέων και τα συναισθήματα που έχουν τα παιδιά. Στην περίπτωση που οι γονείς δείξουν αποδοχή στην κατάσταση, τότε τα παιδιά θα βιώσουν ανακούφιση, ηρεμία και γαλήνη και αυτό πρέπει να έρθει έστω και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα. Ενώ σε περίπτωση που υπάρχει μη αποδοχή από την πλευρά των γονέων, υπάρχει δυστυχώς λύπη, θλίψη, πανικός και όπως έλεγα προηγουμένως και αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές που δυστυχώς καταγράφονται τελευταία. Μάλιστα, λοιπόν. Βέβαια το ερώτημα είναι η σχέση του γονέα με το παιδί, κατά πόσο μεταβάλλεται στην πορεία των χρόνων. Δηλαδή, έχουμε περιπτώσεις που διακόπτουν κάθε σχέση, οποιαδήποτε επικοινωνία χάνεται. Δυστυχώς, στο παρελθόν είχαν περιπτώσεις από γονείς οι οποίοι με κάποιο τρόπο διέριγναν τόσο πολύ τη σχέση τους με το παιδί, που πολύ απλά δεν είχαν πλέον καμία σχέση με το συγκεκριμένο παιδί. Θα έλεγα ότι στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, ειδικά τώρα πλέον, μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, οι γονείς αποδέχονται το γεγονός και λειτουργούν καλύτερα μέσα στα πλαίσια μιας ομαλής οικογενειακής συμβίωσης, πράγμα το οποίο βοηθάει πολύ στην ψυχική υγεία του παιδιού. Μάλιστα. Νίκο, να σε ευχαριστήσω πολύ.